Λοιπόν, σήμερα, Παρασκευή 7 Ιουνίου 2024. Λοιπόν, θα σας δείξω τον έναν Άτλαντα Ευρώπης και Υπήρων, ο οποίος λέει: νέος πλήρης Άτλαντας, σχολικός Άτλαντας Ευρώπης και Υπήρων. Ωραία. Λοιπόν, εδώ μας λέει περιεχόμενα. Γνωριμία με τους χάρτες. Γνωριμία με τους χάρτες. Πώς χρησιμοποιούμε τον Άτλαντα, ο πλανήτης μας στο διάστημα, παγκόσμιος γεωφυσικός χάρτης, παγκόσμιος πολιτικός χάρτης, κλίμα και βλάστηση, παγκόσμιος πληθυσμός, ήπειροι του κόσμου. Μετά λέει Ευρώπη, η Ευρωπαϊκή Ένωση, Βόρεια Ευρώπη, Δυτική Ευρώπη, Κεντρική Ευρώπη, Νοτιοανατολική Ευρώπη, Ρωσική Ομοσπονδία. Μετά λέει Ασία, Κάφκασος και Δυτική Ασία, Κεντρική Ασία, Νότια Ασία, Ανατολική Ασία, Νοτιοανατολική Ασία, Αφρική, Βόρεια Αφρική, Νότια Αφρική. Μετά μας λέει Βόρεια Αμερική, Καναδάς, Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, Κεντρική Αμερική και Καραϊβική, Νότια Αμερική, Οκεανία, Αυστραλία, νησιά του Ειρηνικού, Νέα Ζηλανδία, Πόλη, Αρκτική, Ανταρκτική, τα κράτη και οι σημαίες τους, συγκριτικά στοιχεία, γλωσσάρι, ευρετήριο. Μετά, λοιπόν, γνωριμία με τους χάρτες. Μετά μας λέει οι χάρτες απεικονίζουν πώς φαίνεται μια περιοχή της γης αν τη δούμε από ψηλά και μας δίνουν χρήσιμες πληροφορίες όπως τραβά βίντεο, όπως που βρίσκονται πόλεις και χωριά που υψώνονται, βουνά και που κυλούν ποταμοί. Ένας χάρτης μπορεί να μας βοηθήσει να καταλάβουμε πού βρισκόμαστε και μας δείχνει τις αποστάσεις ανάμεσα σε τόπους. Οι χάρτες πρέπει να περιέχουν πολλές πληροφορίες και γι' αυτό χρησιμοποιούνται διάφορα σύμβολα, γραμμές και χρώματα για να απεικονίσουν τα χαρακτηριστικά της γήινης επιφάνειας. Σύμβολα, για παράδειγμα, μας παρουσιάζουν τη θέση των πόλεων, ενώ οι γραμμές μας δείχνουν πού βρίσκονται τα σύνορα των κρατών και οι ποταμοί. Μετά μας λέει πώς κατασκευάζουμε τους χάρτες. Ο πιο ακριβής χάρτης του κόσμου είναι η υδρόγειος, επειδή έχει το ίδιο σχήμα με τον πλανήτη μας. Έτσι, οι ήπειροι έχουν το σωστό μέγεθος ή η μία σε σχέση με την άλλη που βρίσκονται στη σωστή απόσταση μεταξύ τους. Για να μετατρέψουν όμως το σφαιρικό χάρτη σε επίπεδο, οι χαρτογράφοι πρέπει να αλλάξουν το σχήμα της επιφάνειας της γης. Το σχήμα των υπήρων επιμικρύνεται και αλλοιώνεται.
Οι χαρτογράφοι πραγματοποιούν αυτή την εργασία με επιστημονικούς τρόπους, χρησιμοποιώντας τη λεγόμενη προβολή. Υπάρχουν πολλά είδη προβολών και κάθε μία από αυτές δείχνει διαφορετική από τις υπόλοιπες. Παράλληλη και μεσημβρινή. Για να βρούμε τη θέση κάθε σημείου στην πλάνα της γης, σχεδιάζουμε στην υδρόη και στους άλλους χάρτες ένα δίκτυο από νοητές γραμμές που ονομάζεται δίκτυο γεωγραφικών συντεταγμένων. Οι οριζόντιες γραμμές ή παράλληλοι μας βοηθούν να εντοπίσουμε πόσο βόρεια ή νότια είναι ένας τόπος από τον πιο μεγάλο παράλληλο, τον Ισημερινό, στο μέσο της υδρογείου. Οι γραμμές που συνδέουν το βόρειο με τον νότιο πόλο, οι μεσημβρινοί μας δείχνουν πόσο ανατολικά ή δυτικά είναι ένας τόπος από τον πρώτο μεσημβρινό. Οι αποστάσεις μεταξύ των γραμμών μετρούνται σε μοίρες. Ο βόρειος και ο νότιος πόλος. Ο βόρειος και ο νότιος πόλος είναι αντίστοιχα το βορειότερο και το νοτιότερο σημείο στην επιφάνεια της γης. Τα σημεία αυτά είναι αόρατα και βρίσκονται εκεί όπου συναντώνται όλοι οι μεσημβρινοί. Αν στεκόσουν στο νότιο πόλο, όλα τα σημεία της γης θα βρίσκονταν προς βορρά, ενώ αν ήσουν στο βόρειο πόλο, όλα θα βρίσκονταν προς νότο. Στο βόρειο πόλο δεν υπάρχει καθόλου ξηρά, μόνο τα παγωμένα νερά του Αρκτικού ωκεανού. Πώς χρησιμοποιούμε τον Άτλαντα. Οι χάρτες στον Άτλαντα αυτών παρουσιάζονται ανά ήπειρο με την ακόλουθη σειρά: Ευρώπη, Ασία, Αφρική, Βόρεια Αμερική, Νότια Αμερική, Οκεανία, Ανταρκτική. Κάθε χάρτης εκτείνεται σε 2 σελίδες. Οι χώρες που απεικονίζει παρουσιάζονται στο φάκελο χωρών πάνω αριστερά στην αριστερή σελίδα. Τελευταίοι παρουσιάζονται οι χάρτες της Ανταρκτικής και της Αρκτικής. Κάθε χάρτη συνοδεύεται από φωτογραφίες με τοπία, φυτά και ζώα, βιομηχανίες, περίφημα μνημεία, χαρακτηριστικά φαγητά καθώς και από γεγονότα που δημιουργούν μια ανάγλυφη εικόνα της περιοχής που απεικονίζεται. Οι λέξεις με μαύρα στοιχεία στα κείμενα εξηγούνται στο γλωσσάρι. Μετά. Ο πλανήτης μας στο διάστημα. Αν ο πλανήτης Γη είχε διεύθυνση, αυτή θα ήταν Γη, ηλιακό σύστημα, γαλαξία, σύμπαν. Η Γη μας είναι μέλος του ηλιακού μας συστήματος, το οποίο αποτελεί ένα απειροελάχιστο τμήμα του γαλαξία. Ένας γαλαξίας είναι μια τεράστια συγκέντρωση από εκατοντάδες εκατομμύρια άστρα. Ο γαλαξίας όπου βρίσκεται η Γη ονομάζεται γαλαξίας και είναι ένας από τα δισεκατομμύρια γαλαξιών που υπάρχουν στο σύμπαν. Σύμπαν ονομάζουμε το διάστημα και όλα όσα περιέχει. Γαλαξίες, άστρα, πλανήτες, άλλα ουράνια σώματα και ενέργεια. Λοιπόν, αυτό ήταν προς το παρόν το βίντεο μου. Θα κατεβάσω κι άλλο στο YouTube. Αυτό ήταν ο Ατλαντάς μου, αυτός εδώ που αγόρασα. Ελπίζω να σας αρέσει το βίντεο όπως το δει στο YouTube. Τα λέμε, γεια σας.